τοπάκι, εκτός του ότι όπως βλέπετε το υπερπροστατεύουμε και δεν έχει φόβο να μας πέσει κάτω και να μας πάθει κάτι. Αυτά λοιπόν όλα τα προϊόντα και πάρα πολλά άλλα θα τα βλέπετε στην κορυφαία ελληνική εταιρεία της ZERF. Αυτό λοιπόν το προϊόν πρέπει να μπει σε όσα σπίτια προλάβουν. Θα έλεγα σε όλα τα σπίτια, αλλά επειδή είναι μόνο 500 κομμάτια που φέραμε, όποιος προλάβει. Θα τηρηθεί αυστηρή σειρά προτεραιότητας για το τάμπλετ της ZERF σε δύο χρώματα, σε άσπρο και σε μαύρο. Όσοι θέλετε να το χρησιμοποιείτε σαν τηλέφωνο, ζητήστε και το Bluetooth της ZERF. Να στο στείλουμε πακέτο. 85 ευρώ το ένα. Τάμπλετ μαζί με δώρο τα μεταφορικά και την θήκη προστασίας πληκτρολόγιο που το μετατρέπει σε λάπτοπ. Δώρο και τα έξοδα αποστολής. Λοιπόν, άρα λοιπόν παραγγείλτε τώρα το τάμπλετ της ZERF. Παραγγείλτε το. Είναι το καλύτερο δώρο για τα παιδιά σας για αυτές τις μέρες. Μην υπάρχει παρεξήγηση. Θα τηρηθεί αυστηρή σειρά προτεραιότητας. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 588. Το τάμπλετ το 3G θέλω, το καινούριο που έφερε ο Θεοδόσης. Όσοι έχετε κάποιο τάμπλετ άλλης εταιρείας, μπορείτε να την αποκτήσετε στα 19 ευρώ μόνο με δωρεάν έξοδα αποστολής. Θα παρουσιαστεί σε άλλη εκπομπή από μόνη της η θήκη. Αν και δεν έχει κάποια χαρακτηριστικά η θήκη, είναι μια θήκη Universal με πληκτρολόγιο. Τώρα όμως παραγγείλτε το ταμπλετάκι μας. 210 90 11 588. 85 ευρώ το ένα. Τάμπλετ μαζί με δώρο τα μεταφορικά και την θήκη προστασίας πληκτρολόγιο που το μετατρέπει σε λάπτοπ. Μιλάμε για λειτουργικό σύστημα Android 4.4 και κάμερα ανάλυσης 2 MP, 1 GB RAM. Για να μην κολλάει πουθενά στο Facebook, να μπορείτε να σερφάρετε, να ανεβάζετε selfie. Παραγγείλτε τώρα το ZERF Tab 7 3G Dual SIM. Δεν μιλάω άλλο, δείτε το προϊόν, μιλάει αυτό από μόνο του. Άσπρο και μαύρο. Έτσι, άσπρο και μαύρο, είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα, είναι τετραπύρινο, με 1 GB RAM, με 2 κάμερες για βιντεοκλήσεις, με GPS και προεγκατεστημένους χάρτες για να μπορείτε να βρίσκετε το δρόμο, οτιδήποτε θέλετε σαν πλοηγό. Όσοι θέλετε να το χρησιμοποιήσετε στο αυτοκίνητό σας, διαθέτουμε και βάσεις στήριξης για το αυτοκίνητο, μπορείτε να την παραγγείλετε, ξεκινάνε από 10-15 ευρώ. Τέτοιες τιμές έχει μια κατασκευαστική εισαγωγική εταιρεία. Τέτοιες τιμές, 85 ευρώ, 3G tablet, το καλύτερο δώρο για τα παιδιά σας αυτές τις Άγιες μέρες. Και δώρο, θήκη πληκτρολόγιο σε πάρα πολλά χρωματάκια. Σε μαύρο, σε κόκκινο, μαύρο, κόκκινο, μοβ, μπλε, λευκό. Πάρε κόσμο και κοσμάκι, τάμπλετ από το Ζερβουδάκι. Τεράστιες προσφορές. Εποφεληθείτε τώρα και σπάστε το τηλεφωνικό κέντρο. 210 90 11 588. Πάμε να δούμε το βίντεο ακόμη μια φορά. Για να ξέρετε πώς δουλεύει, τι κάνει, ποιο είναι και τι θα φτάσει στο σπίτι σας. Και έρχομαι να συνεχίσουμε με απίστευτη όρεξη, ζωντάνια, αγάπη. Σε 2 λεπτά πάλι εδώ. Αυτό είναι το ολοκαίνουργιο τάμπλετ της ZERF. 85 ευρώ το ένα. Τάμπλετ μαζί με δώρο τα μεταφορικά και την θήκη προστασίας πληκτρολόγιο που το μετατρέπει σε λάπτοπ. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 588. Όποιος προλάβει. Θα τηρηθεί αυστηρή σειρά προτεραιότητας για το τάμπλετ της ZERF σε 2 χρώματα, σε άσπρο και σε μαύρο. Όσοι θέλετε να το χρησιμοποιείτε σαν τηλέφωνο, ζητήστε και το Bluetooth της ZERF. Άσπρο και μαύρο. Έτσι, άσπρο και μαύρο, είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα, είναι τετραπύρινο, με 1 GB RAM, με 2 κάμερες για βιντεοκλήσεις, με GPS και προεγκατεστημένους χάρτες για να μπορείτε να βρίσκετε τον δρόμο, οτιδήποτε θέλετε σαν πλοηγό. Όσοι θέλετε να το χρησιμοποιήσετε στο αυτοκίνητό σας, διαθέτουμε και βάσεις στήριξης για το αυτοκίνητο, μπορείτε να την παραγγείλετε, ξεκινάνε από 10-15 ευρώ. Τέτοιες τιμές έχει μια κατασκευαστική εισαγωγική εταιρεία. Τέτοιες τιμές, 85 ευρώ, 3G tablet, το καλύτερο δώρο για τα παιδιά σας αυτές τις Άγιες μέρες. Και δώρο, θήκη πληκτρολόγιο σε πάρα πολλά χρωματάκια. Τη θήκη πληκτρολόγιο, η οποία μετατρέπει το τάμπλετ σας σε λάπτοπ. Και όσοι έχετε ταμπλετάκι Android λειτουργικού συστήματος 7 inch, με 19 ευρώ ζητήστε τη θήκη της ZERF. Με 19 ευρώ σε πάρα πολλά χρώματα. Αυτή τη στιγμή έχω διαθέσιμες σε μαύρο, άσπρο, μπλε, κόκκινο. Τηλεφωνήστε και ρωτήστε για τη διαθεσιμότητα των χρωμάτων. Να επανέλθουμε εδώ. Έτσι. Θέλω να δείξουμε τις βιντεοκλήσεις στο Skype. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν,
Έχει GPS, το χρησιμοποιούμε σαν τηλέφωνο. Το χρησιμοποιούμε σαν πλοηγό στο αυτοκίνητό μας μέσα. Το χρησιμοποιούμε με το Bluetooth της ZERT σαν ένα κανονικό τηλέφωνο, σαν ένα κανονικό υπολογιστή και με τη θήκη το μετατρέπουμε και σε λαπτοπάκι, εκτός του ότι όπως βλέπετε το υπερπροστατεύουμε και δεν έχει φόβο να μας πέσει κάτω και να μας πάθει κάτι. Αυτά λοιπόν όλα τα προϊόντα και πάρα πολλά άλλα θα τα βλέπετε στην κορυφαία ελληνική εταιρεία της ZERT. Αυτό λοιπόν το προϊόν πρέπει να μπει σε όσα σπίτια προλάβουν. Θα έλεγα σε όλα τα σπίτια, αλλά επειδή είναι μόνο 500 κομμάτια που φέραμε, όποιος προλάβει. Θα τηρηθεί αυστηρή σειρά προτεραιότητας για το τάμπλετ της ZERT σε δύο χρώματα, σε άσπρο και σε μαύρο. Όσοι θέλετε να το χρησιμοποιείτε σαν τηλέφωνο, ζητήστε και το Bluetooth της ZERT. Να στο στείλουμε πακέτο. 85 ευρώ το ένα. Τάμπλετ μαζί με δώρο τα μεταφορικά και την θήκη προστασίας πληκτρολόγιο που το μετατρέπει σε λάπτοπ. Δώρο και τα έξοδα αποστολής. Λοιπόν, άρα λοιπόν παραγγείλτε τώρα το τάμπλετ της ZERT. Παραγγείλτε το. Είναι το καλύτερο δώρο για τα παιδιά σας για αυτές τις μέρες. Μην υπάρχει παρεξήγηση. Θα τηρηθεί αυστηρή σειρά προτεραιότητας. Τηλεφωνήστε λοιπόν τώρα και σπάστε το κέντρο. 210 90 11 588. Το τάμπλετ το 3G θέλω, το καινούριο που έφερε ο Θεοδόσης. Όσοι έχετε κάποιο τάμπλετ άλλης εταιρείας, μπορείτε να την αποκτήσετε στα 19 ευρώ μόνο με δωρεάν έξοδα αποστολής. Θα παρουσιαστεί σε άλλη εκπομπή από μόνη της η θήκη. Αν και δεν έχει κάποια χαρακτηριστικά η θήκη, είναι μια θήκη universal με πληκτρολόγιο. Τώρα όμως παραγγείλτε το ταμπλετάκι μας 210 90 11 588. 85 ευρώ το ένα. Τάμπλετ μαζί με δώρο τα μεταφορικά και την θήκη προστασίας πληκτρολόγιο που το μετατρέπει σε λάπτοπ. Μιλάμε για λειτουργικό σύστημα Android 4.4 και κάμερα ανάλυσης 2 MP, 1 GB RAM. Για να μην κολλάει πουθενά στο Facebook, να μπορείτε να σερφάρετε, να ανεβάζετε selfie. Παραγγείλτε τώρα το ZERT Tab 7 3G Dual SIM. Δεν μιλάω άλλο, δείτε το προϊόν, μιλάει αυτό από μόνο του.